Ωραίος, το νέο αίμα. Δύναμη. Θα μας κάνει την πτήση του, να δούμε τα περιστέρια του. Λοιπόν, έτοιμος, μπορεί να ξεκινήσεις. Ναι, ναι. Για να δούμε, να τα. Αυτή είναι η ομάδα. Η ομάδα Κρούσης. Τσολάκι. Μέσα στον ήλιο φύγανε. Φύγανε τα πουλιά, απλώσανε κάτω. Και πάνε ακόμα, πάνε. Πού πήγανε αυτοί, εξαφανιστήκανε. Που πάνε κάτω, πολύ κάτω, Πω φεύγα. Εξαφανιστήκανε. Κάτσε να τραβήξω αυτό να δω. Τώρα τα πιάνω πίσω από το κομμάσι γιατί έχει πολύ ήλιο. Και τα πουλιά πήγαν και μπήκανε μέσα στον ήλιο. Έχουν φύγει πίσω τώρα. Μόνο αυτό εδώ πέρα έχει έρθει από πάνω. Γι' αυτό τραβάω αυτό να είναι. Τα πουλιά αυτά κύριε διαλύσανε με τη μία. Δηλαδή πως τα πέταξε εδώ, ο φίλος εξαφανιστήκανε. Και τώρα βλέπουμε κάτι πουλιά στο βάθος κάτω. Μια διαδούλα έχουμε πιάσει εδώ. Να μας συγχωράει ο φίλος, δεν τα πιάσαμε. Δεν μπορέσαμε να τα πιάσουμε αλλιώς, έτσι. Ήταν πολύ εκρηκτικά τα περιστέρια του. Και ακόμα πηγαίνουνε. Αυτό βλέπω και έχει τώρα επιστρέφει. Κανένα 1,5 χιλιόμετρο έχουν φύγει τώρα. Να και άλλη μια διαδούλα που επέστρεψε. Αυτά ήρθαν από πάνω. Ναι. Πήγανε. Πόσο θα αντέχανε μετά γυρίσανε. Και εδώ στο βάθος είναι οι θεατές του σπιτιού. Ωραία πράγματα κύριε. Και εδώ οι άλλοι θεατές. Ορίστε και ο Πάνος. Τώρα μιλάμε για Βέρεια. Για Τρίλοφο. Ο Πάνος ο πυροσβέστης. Λοιπόν έχει και ήλιο και δεν μπορούμε να δούμε τα πουλιά τώρα. Έχουν εξαφανιστεί. Στάχτηκε ένα κύριε. Ήταν η πιο εκρηκτική πεταξιά που έγινε εκείνη από όλα τα παιδιά εδώ. Ήταν εδώ του τελευταίου του Τσολάκι. Και να μας συγχωρεί που δεν του τραβήξαν πολύ τα πουλιά γιατί δεν πρόλαβα. Με το που τα σήκωσε, εξαφανιστήκανε. 2-3 ήρθαν από πάνω, τα τραβήξαμε έτσι. Δεν φταίω εγώ γι' αυτό. Ελπίζω εκεί να με συγχωρήσει ο φίλος. Λοιπόν, θα προσπαθήσουμε και λίγο το πεσό. Ό,τι μπορέσουμε θα κάνουμε. Πάντως ήταν τρομερή η πεταξιά. Πολύ ωραία. Για να δούμε και την επιστροφή του στέριου. Από έψος πήγαμε τέλεια. Τα πουλιά γίνανε εκτός από 2, τα άλλα γίνανε στάχτη και μπούρμπουλοι. Άμα πέσουν κιόλας είναι μέχρι τώρα είναι. Λίγο δύσκολα. Εντάξει, δεν τρέχει τίποτα. Πάντως στο ανέβασμα ήταν τρομερά τα πουλιά. Πραγματικά εξατμιστήκανε. Δεν πρόλαβα να πιάσω, έρχονταν ένας. Αυτός εδώ ήρθε με μια πρέσα. Έρχονται τα πουλιά. Μας είπε ότι έρχονται δύσκολα, αλλά μέχρι στιγμής όχι, έρχονται πολύ δυνατά τα πουλιά. Ναι. Ακούσανε στο κάτω με τη μία τα πουλιά. Έχουν έρθει 4, αλλά εκεί που έχουν πάει βασικά δεν φαίνονται τα πουλιά, έτσι. Και όσα πέσουν θα πέσουν από το πουθενά. Να κι άλλο τώρα. Έρχονται όλα έχουν βάλει, έρχονται. Συνέχεια. Μπράβο, ρε Στέργιο, μπράβο, ωραίος. Ήταν μία από τις καλύτερες πτήσεις. Η τελευταία ήταν μια τρομερή πτήση. Πιστεύω και αυτοί που τα βλέπουν απ' έξω να τους άρεσε αυτή η πεταξιά. Ήταν πολύ παλικαρίσια και μπάνκικια πεταξιά. Τώρα έχουν μαζευτεί, βλέπω 2-3 βγαλμένα, πολύ βγαλμένα. Και βάζουν σιγά σιγά, έρχονται γιατί είχαν πάει πολύ μακριά τα περιστεριά. Να και άλλο. Και έρχονται από το πουθενά. Δεν θα πιάσω κανένα εδώ. Είναι δύσκολο. Τα βλέπεις ξαφνικά. Από εκεί που βλέπεις την γρανάδα, βλέπεις ένα περιστέρι που πετιέται ξαφνικά από το πουθενά. Εδώ βλέπουμε τα πουλιά που επιστρέψανε. Έχει και άλλα βγαλμένα. Έτσι τα πουλιά πήγαν στην κόλαση αυτά, έτσι.
Α, ήρθε κι άλλο τώρα. Έρχονται γιατί έχουν πάει πολύ ψηλά. Πολύ ψηλά. Γεια σου ρε Ντένι. Ναι, έρχονται. Στέργιο, λοιπόν, άντε, για χαρά. Κάπου εδώ τελειώνει και ο διαγωνισμός, έτσι. Και του χρόνου ακόμα